πάει αργά και όμως δεν έλεγε να κοιμηθεί. Ξαπλωμένο στο κρεβάτι του, με κλειστά τα φώτα, κάπνιζε και φύσαγε αργά τον καπνό σε τέλεια δαχτυλίδια προς το ταβάνι. Προσπαθούσε να αποφασίσει αν έπρεπε να την πάρει τηλέφωνο ή όχι. Η πρακτική πλευρά του φώναζε ναι, συνοδευόμενο από σερπαντίνες και αστεράκια. Η συναισθηματική του όμως για πρώτη φορά το είχε βουλώσει. Βαθιά τζούρα. Εκπνοή. Καπνοδαχτύλιδο. Η σιωπή δεν του ήταν οικία, αλλά καταλάβαινε τη σημασία της. Ποτέ δεν είχε νόημα να μιλάς με τους νεκρούς. Η στάχτη σκορπίστηκε στη φωσφοριζέ επιφάνεια της συσκευής, ενώ πληκτρολογούσε βιαστικά τον αριθμό της. Τι πάει να πεις το κλέψανε, μέσα από την αυλή? Ναι. Καλά δεν κάνεις τίποτα. Κάποιος γείτονας σου, πατέρα σου, δεν τους ακούσατε να μπαίνουν? Όχι, τίποτα. Απλά πήγα το απόγευμα και δεν ήταν εκεί. Τι να πω ρε εσύ, πώς είναι δυνατόν? Να πας στην αστυνομία αύριο. Ναι, πώς. Σιγά μην το βρουν. Έλα, ποτέ δεν ξέρεις. Αν δεν σου περιγραφεί και τέτοια μπορεί... Ναι, εντάξει, θα πάω. Έχει όμως και στα μάτια σου ανοιχτά, ακόμα και βαμμένο να το δεις δηλαδή. Καλά εννοείται, δεν υπάρχει περίπτωση να μην τα αναγνωρίσω. Μην ανησυχείς, θα βρεθεί λύση. Ναι, τέλος πάντων, αυτό πήρα να σου πω. Καληνύχτα. Καλό βράδυ, τα λέμε. Σκέφτηκε για λίγο το ψέμα που μόλις άκουσε και άναψε ένα τσιγάρο ακόμα. Τα λέμε. Τι να πούμε. Δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο πια, καλή μου. Ούτε καν η συνήθεια. Τον πρώτο καιρό, όταν μιλούσαν για κάποια από τα αναρρύθμιτα προβλήματά τους, ξέφευγε από τον ένα ή τον άλλον η γνωστή τους επωδός. Θα βρούμε λύση. Πρώτο πληθυντικό. Εμείς. Μαζί. Σύντομα όμως σταμάτησε. Και όσο δεν θα ήθελε να την ακούσει από εκείνη τώρα, αφού αυτός ήταν που εγγενίασε τη μεταστροφή στο απρόσωπο τρίτο ενικό, κάπως του κακοφάνηκε η απουσία της. Το κρύο που έμπαινε από το μισάνοιχτο παράθυρο τον έκανε να ανατριχιάσει. Τράβηξε μια τζούρα και την άφησε να φύγει χωρίς να μπει στον κόπο να τη μετατρέψει σε κύκλους. Κάτι του έσφυγε το λαιμό και σιγά σιγά άρχιζε να ελέγχει τις ανάσες του. Κάτι απροσδιόριστο, θα μπω και ατμοσφαιρικό. Κάτι που έκανε τη νύχτα να διαρκεί περισσότερο. Τόλμησε μια ματιά προς το παράθυρο. Ήταν ακόμα σκοτεινά, όμως σε λίγο θα χάραζε. Και αυτές οι μουντές ώρες ανάμεσα στη μέρα και τη νύχτα είναι ανυπόφορες όταν είσαι μόνος και κλεισμένος μέσα σε 4 τοίχους. Αυτό το ήξερε καλύτερα από τον καθένα. Όμως δεν τις άφηνε να τον πνίξουν. Πάντα τα κατάφερνε και έφευγε. Πάντα. Έπαιζε το παιχνίδι των σκέψεων και των δαχτυλιδιών από καπνό με τους δικούς του κανόνες. Και όταν ο κλειός στένευε, γλιστρούσε από το ανοιχτό παράθυρο. Αλλά τώρα δεν μπορούσε. Δεν είχε που να πάει. Ίσως να έφταιγε αυτό που χάθηκε χωρίς να αφήσει ίχνη. Ίσως. Μάλλον. Σίγουρα. Και ακόμα δεν μπορούσε να καταλάβει τι τον πόναγε περισσότερο. Το ότι χάθηκε ή το ότι δεν άφησε τίποτα πίσω του. Τα μάτια του υγράνθηκαν και πρώτος λυγμός έσκασε μέσα στο στήθος του. Οι κοφτές ανάσες του ακολούθησαν την ίδια κατεύθυνση με τον καπνό και το ταβάνι έμοιαζε να πλησιάζει ανησυχητικά όσο εκείνος έκλαιγε. Όχι για εκείνη, όπως θα ήθελε, αλλά μονάχα για ένα ποδήλατο. Ένα γαμημένο κλεμμένο ποδήλατο. Τα όνειρα της ζωής, μια φαμπή ανάμνησης τριφογυρίζουν στα μόρια μιας μεγάλης περιπλάνης. Σαν τα χτυλίδια του χρόνου στέκονται πάνω από το κεφάλι. Τα όνειρα που κάνω όταν είμαι ξύπνος στο σκοτάδι. Μαγνήτης που με κάνει να ονειρεύομαι, να μιλάω στα κτίρια, στα σύννεφα ή να προσεύχομαι να είχα μια θάλασσα έξω από το σπίτι μου και όποτε βρέχει να πετάω από το μπαλκόνι μου κρατώντας το χέρι σου.